Πάμε, ωραία. Πίσω. Πήγε πίσω, κι άλλο. Πάμε και λίγο. Πες μου. Μπράβο ρε σειρά. Δεξιά. Σιγά. Όπα. Από εκεί τιμόνι, πάμε. Στα ίσια, πάμε. Αυτά τα απότομα θα σε γύρει, πάμε. Ξεκίνα πανάγωνα. Πάμε. Πάμε μπροστά. Λίγο εκεί πάμε. Εκεί πολύ ωραία, πάμε, ξεκίνα. Έχεις βάλει μπλοκέ πίσω? Όχι, δεν έχει μπλοκέ. Για ξεκινά. Όπα. Έχει μπλοκέ. Δευτέρη, νίκες δεν νίκες, είπα και εγώ σήμερα δεν θα μου κάνει κανένα suspense. Δεν μπορείς, άμα δεν Το πήγε ψηλά, Το πήγε πολύ ψηλά, ρε φίλε. Δεν πρέπει να πας τόσο ψηλά. Έτσι δεν είναι. Πρέπει να πας λίγο πιο αριστερά, νομίζω. Βέβαια στη ροδιά έχει. Βλέπεις την άλλη ροδιά που είναι αριστερά ακόμα? Βλέπεις την άλλη ροδιά έχει... Με την όπισθεν θα πάμε στην Ερέτρια, με την όπισθεν! Έλα, πάρ' τον Οδυσσέα, έλα. Κατέβα, Γιώργο. Λίγο αριστερά, όχι δεξιά. Αριστερά. Άστρασε τους τρεις, μπράβο. Λίγο αριστερά, Γιώργο. Μπράβο, αγόρι μου. Μην το φοβάσαι, μπράβο. Τώρα πάτησες καλά. Τώρα ισιώνεις, μπράβο. Ένα τάκ δεξιά. Πάμε, κοίτα. Πολύ ωραία. Ένα τάκ αριστερά. Μπράβο. Πολύ ωραία. Αριστερά, Γιώργο. Εκεί, μπράβο. Πάμε. Τι νομίζω ότι πήγαινε εντάξει τους βούνους και γινώσουν αμάγκας. Έλα, προφόρα το. Αριστερά, Γιώργο, αριστερά. Πάμε. Στα 9 ρέματα. Εκεί, κλειδωμένο το τιμόνι εκεί που είσαι καταφέρουμε. Μπράβο. Κλειδωμένο το τιμόνι εκεί, πάμε. Πάμε, Γιώργο. Κλειδωμένο το τιμόνι ακόμα. Κλειδωμένο, πάτησες, πάμε. Ένα τάκ δεξιά, ένα τάκ. Λίγο. Πάμε. Μπράβο, Γιώργο. με βγάλει πολύ αυτό. Γιώργο, βάλε το μπροστά σου. Όπα, βρήκε μπροστά, βρίσκεις το δέντρο. Πού βρήκε το... Έχω μπροστά. Πού ρε? Λοιπόν, κοίτα που θέλεις βγάλει τα μάτια στη θέση του. Κάνε μία πίσω. Κάνε μία πίσω. Πάμε, ωραία. Πίσω. Γιώργο. Πήγε πίσω, κι άλλο. Πήγε πίσω, Γιώργο. Βάλε μπροστά, κλείδωσε το. Κούμπος το. Γιώργο, κούμποσέ το. Θα σκάσει κανένα αυτό τώρα, και σκάει. Δεν ακούει. Γιώργο, για βάλε εδώ. Γιώργο, βάλε εδώ. Βάλε, όπα, έλα, εκεί, πάμε, έλα ρε γαμημένο πάτα, όχι, Άστο, Γιώργο, κάνε περίμενε, πάρε ανάποδα, ωραία, όπα, Λύσε. είναι αυτό είναι κορμός. Λύσε, θα κάνουμε εδώ, θα κάνουμε ζημιά. Γιώργο, κάνει ένα τικ πίσω, κάνει. Εδώ κάτω πάει, αριστερά. Περίμενε, Γιώργο. Όπα.
Τιμόνι εκεί. Μάζευε και ένα τιμόνι εδώ. Χωρίς να κάνεις τίποτα. Τιμόνι εκεί, πάμε, μπράβο. Χωρίς να κάνεις τίποτα. Άστο εκεί ελεύθερο. Όπα. Όχι, τον καρφώσαμε. Κάνε Λάσκαρε λίγο. λάσκα. Κάνε, στρίψε το τιμόνι λίγο αλλιώς. Λάσκαρε κι άλλο. Λάσκαρε. Κι άλλο. Να έχουμε σκηνή κι άλλο. Λάσκα καλά, μην κουνιάς τίποτα, μην κουνιάς. Θα φύγει μια πίσω. Κι άλλο. Λάσκαρε. Έτσι. Λοιπόν, πάρ' το τιμόνι λίγο σαν και εμένα από μένα, λίγο. Και πάτα το τέρμα του Κάσι όψτε. Τέρμα! Πάτα με δύναμη. Άντε γιατί. Όπα! Πάει ψεργάτη. Πάτα, Μην πειράζεις τίποτα. Πάρε τον εργάτη όλο. το τιμόνι μόνο αυτό. Περίμενα με ένα. Ωραία. Σιγά σιγά λίγο μπροστά. Εκεί, όπα. Προχώρα. Τώρα πάρ' το όλο τα δεξιά. Πάρ' το όλο. Πέρασα. Όλο. Πάρ' το. Όλο. Έφυγες. Όπα. Παπά, πώς υπολογίζεις Εδώ. Πάρε. Πάμε. Εδώ Γιώργο. Ωραία. υπολογίζεις έτσι όλα. Τώρα το περνάς κανονικά. Έλα λίγο. Όχι, το κάρφωνες ακριβώς πάνω. Περίμενε. Κάρφωνες τον μπροστινό πάνω ακριβώς. 5 ώρες. Γιώργο. Ο Γιώργος τώρα είναι πάρτε κύριος κάτι άνθρωπος. και έλα, Τα έχει χάσει τα μυαλά. Άσου να πάμε όπως είσαι κλειδωμένος, περνάς και την πίσω. Πάμε. Όπως είναι το τιμόνι σου, προχώρα. Πάμε όπως είναι τα ίσια. Πάμε, μου έχεις φάει την ψυχή, μου έχεις φάει. Μην κουνάς το τιμόνι. Μην κουνάς το τιμόνι. Πάμε. Προοδευτικά, πάμε, προοδευτικά. Εδώ μέσα, κοίτα, θα παίζεις εδώ μέσα. Πάμε, προοδευτικά. Πάμε προοδευτικά. Ωραία, στα ίσια το τιμόνι μου βάσε. Λίγο τιμόνι. Ωραία. Πάτα το γκάζι. Πάτα του το γκάζι. Πάτα του. Πάει καλά αυτό το αμαξί. Κάνε μπροστά το να δες με τον Κίκα. Πάνε καλά. Γιατί ωραία που πάνε αυτά τα αμάξα ρε. Πάμε. Λίγο. Εκεί. Ναι, έχεις περάσει από τις ρίζες. Το αδεξιό το πίσω λάστιχο. Ναι. Δεν ξέρει. Μπράβο ρε σειρά. Τι περάσμα ήταν αυτό, φοβερό. Και οι δυο μαζί είναι μυαλό την πίσω. Δεν βγάζουμε. Σειρά, έλα. Άμα δεν ήμουν αυτός ο χοντρός, Έτσι. το χοντρός με έχει πάει. Έτσι. Προχώρα. Άντε το, ξέρεις γιατί. Σιγά, όπα, σιγά. Όταν ήμουν στο βουνό, πάρε. Ναι, σειρά, το βλέπεις. Επίτηδες το κάνει. Βάλ' το μπλοκέ. Όχι πίσω. Μπρος. Το μπροστά έβαλες. Μπράβο ρε Γιώργο. Σιγά, λίγο από εκεί, λίγο από εκεί. Πάει μόνο του, έλα. Μπράβο ρε σειρά. Πάνε και λίγο. Πες μου. Μπράβο ρε σειρά. Κατέβασε λίγο να πεις. Κατέβασε μου λίγο να πεις. Φιλέ. Κατέβασε. Έλα μιλάμε. Πες μου, τι έχεις βάλει τώρα. Μπροστά. Είσαι οδηγάρα φιλέ. Κατέβαλες λίγο το πίσω. Μπράβο. Φιλέ. Είδες διαφορά. Καμία σχέση. Είσαι οδηγάρα. Σε βγάζει. Το μπροστά. Ναι. Και βοηθάει και λίγο το πίσω. Το πίσω τώρα που έκανε χιαστεί. Ναι, το τέλος. Το πίσω τώρα δεν βοήθησε. Το μπροστά όμως ήταν εντάξει. Άμα έβαζες λίγο φορούλα θα έχεις περάσει. Ναι. Είχες σηκώσει από ένα μέτρο, δεν σου λέω. Εδώ. Μπροστά έχεις σηκώσει θέματα. Πάμε. Να. Όχι, δούλεψε. Πότε θα πεθάνω δεν ξέρω. Ναι, μόνο το πότε ο άλλος πολυζωίδης μας βρήκε. Θες να κατέβω να σου πω εκεί πέρα για το πόρτο μου. Γιατί εκεί πέρα, εκεί. Να πω και του Γιώργου. Γιατί δεν βλέπω αριστερά κάτω. Από αριστερά θα δεις. Όχι, να μην τραβήξει τη μούρη μπροστά. Τράβηξε μπροστά, Γιώργο.
Δεν μας έκανε τίποτα, απλώς πήγαιναν μέσα μετά. Νομίζω ότι πας τα 9 ρέματα και γίνεσαι μάκα. Και τα 40 ρέματα. Και τα μάτς καλό ρε. Καλό. Καλό Μα δεν μάτς, είμαι- ρε. Κοίτα εδώ που σε έφερα και δεν έχεις πάρει μια ζημιά. Ωραία που είναι εδώ μέσα ρε. Η μερέντα είναι εδώ μέσα. Τι ωραίο που είναι. Να πετάξουμε το σατανά. Πεταξάμεν. Να πετάξαμε. Δεξιά, δεξιά. Πεταξάμεν. Το μάδες ακούνε έτσι να πετάξαμε με το σατανά. Έχω δαγκώσει ταυτότητα φίλε και πάω. Καλώς για να δείτε το κομμάτι. Έλα εδώ τι ωραία που είναι. Τώρα βρε γκρίνια. Έλα Γιώργο. Τώρα βρε γκρίνια. Γιώργο έχουμε φτιάξει μια ταβέρνα εδώ πιο κάτω. Έλα. Ας τα φρένα, ας τα φρένα, ας τα φρένα. Μπράβο. Πάρε δεξιά λίγο, αριστερά. Ωραία. Αν έχεις τα παράθυρα κλειστά, δεν ακούς τους φίλους με να σκοτήσουν. Άνοιξε λίγο το παράθυρο. Έλα ρε Ρουσό. Ωπ, Παναγία μου. Έλα. Πάρ' το όλο. Εδώ, εκεί. Πάρ' το όλο. Πάμε τώρα εκεί. Πάμε εκεί τώρα. Τώρα είσαι άνετος. Μπράβο ρε σειρά. Δεξιά, τώρα είσαι άνετος. Μπράβο ρε σειρά. Μπράβο ρε σειρά. Τα βλέπεις εδώ. Καλοί άνθρωποι που βοηθάνε. Τα βλέπεις εδώ. Όπως είναι. Πού το πήγατε εκεί μέσα το αυτοκίνητο τώρα. Μαλακία κάναμε. Να ακούς το Κίκα την άλλη φορά. Σταμάτα το τέρμα. Περίμενε. Θες τώρα κάτι να βγάλει τη μωρή εδώ. Πού να φύγει. Πού να φύγει, εκεί πέρα που το πήγες. Ρε μαλάκες. Έλα μπροστά σιγά σιγά. Έλα μπροστά. Σιγά σιγά. Άστα από το κινητό, έλα. Έλα μπροστά. Εντάξει, έκατσε, ωραία. Έκατσε. Να ακούς τη σειρά σου την άλλη φορά. Την άλλη φορά μου φαίνεται δεν Τώρα το κάνω. κάναμε μπουρδέλο. Όπα, δεν κάναμε, τελειώσει τώρα, γαμηθήκαμε. Θα δείξω να μην κάνουμε και... Γιώργο, τράβηξε τον κόλλο. Με το εργάνι θα κάνουμε ζημιά τώρα, το γύρισε. Κακός έπαιρνα να το δέσω. Το έπρεπε να πατήσει του πάνω. Δεν πειράζει, έλα. Φέρε το τσερό και πάρ' του λίγο τον κόλλο. Απά. Γιώργο, βάλε την όπισθεν και παίρνε σιγά σιγά από εδώ. Το τιμόνι που αριστερά ή δεξιά. Αριστερά. Δεν έχω μπλοκέ, δεν έχω τίποτα. Να βρίσκουμε μόνος και... Βόηθα λίγο ψηλό, πάτα όπισθεν. Πάμε. Περίμενε. Βόηθα Γιώργο, βόηθα να γυρίσει ο κόλλος. Βόηθα. Περιμένετε. Να λασκάρει μία να το πει. Το τηλέφωνο μου. Περίμενε. Να το βρήκα, έλα. Ρε, πού σε όλο τα τηλέφωνα σου, βρίσκω εγώ. Μπράβο ρε Τόμ. Πάντο ρε, και περίμενε τι θα του δώνει. Δέσε. Λάσκα και εγώ. Όχι εσύ. Δέσε.
Όπα, περίμενε. Πάλι αλλιώς. Όπα. Μόλα τώρα, το μάχος θα του πήρε αλλιώς. Μόλα. Όπα. Μάζεψε λίγο Οδυσσέα, να το παστάω εγώ εδώ. Να σπινιάρει να τραβήξει εδώ. Βοηθάω. Ναι, πάμε Κίκας. Όπα, μπροστά τώρα. Όπα, εγώ τέρμα. Να φέρω το πριν να το κόψω αυτό. Ναι, τα γάμισαμε όλα. Περίμενε. Όπα, γιατί κάναμε ζημιά τώρα. Περίμενε, Μας πήρε το κλονάρι που κάτι μας γάμισε. Περίμενε. Περιμένε τώρα γιατί έχει της πουτάνας τώρα. Πάρ' το όλο δεξιά, όλο. Έλα. Ακούει, έλα. Βγαίνει. Ωραία. Όπως είσαι εκεί. Μία αριστερά πίσω. Όλα αριστερά. Όπως είσαι σταματημένο. Πάρ' το όλο το τιμόνι αριστερά. Πάρε όλο το τιμόνι αριστερά. Όλο, μπράβο. Έλα λίγο πίσω. Πάλι για κουμπλάρισε λίγο το πίσω. Πάμε. Μπράβο. Όπα. Πάμε μπροστά. Ξεκομπλάρισε. Πάμε μπροστά. Πάμε. Πάνω. Πάμε. Εκεί όπως είσαι. Πάμε. Πέρασε. Πάρ' το τώρα όλο δεξιά. Πάμε. Ωραία, έλα. Ίσονε. Πάμε. Εκεί έπρεπε. Εκεί είναι το πάτωμα σωστό. Πάμε κύριε, από εκεί. Δεξιά, πότε θα μάζαμε, πηγαίναμε, Πήγαινα λίγο δεξιά σειρά. Δεξιά το είπα κι άλλο. Σειρά να μην μιλάμε, είσαι πολύ καταπληκτικός οδηγός, έτσι, έχω πατ πλάκα. Τι έχετε να πείτε κύριε Γιώργο? Εγώ δεν ξανάρχομαι μαζί σας. Μαζί σας. Εγώ θα πάω μόνο στα 9 ποτάμια και τα... Έτσι, και μαζί στις δύο λιμνές. με τον φίλο μου τον Ρουσόπουλο. Και Τα βάζια. Σιγά. Όπα. Δεν σταμάταγε το μάνα. Το είδα. Έφυγε από εκεί πάνω εκεί. Δεν σταμάταγε. Εντάξει, δεν έσπασε ο προφυλακτής, δεν έσπασε. Όπα, περίμενε όπως είσαι. Περίμενε. Όπως είσαι. Δεν θα φύγει. Όσοι είμαστε παντρεμένοι χωρίσαμε. Για λίγο ρε πούστη. Να σου πω, του χρόνου με 35. Του χρόνου με 35 πάλι καλά. Πάλι θα έρθουμε. Όπα! Μάσεβε! Μπράβο! Λίγο! Πέρα σμάντα βγήκε. Ωραίος. Μάζευε! Μάζευτο! Δαβίδ, Δευτέρα. Ναι! Δεν σου λέω εγώ. Πού χτύπησε ρε! Πού χτύπησε!
Άμα δεν το ακόμα θα του κάνει ζημιά. Μαλάκα, πώς έγινε αυτό? Δεν έκανε ζημιά. Άμα ήταν το δεν θα κάνει ζημιά. Αυτός θα παθαίνει. Όλο το φανάρι. Όλο το φανάρι το στήχιο θα κάνουμε όλα. Πέρασε τόσο πέρα, μαλάκα. Και φρένανε πάνω τέτοια. Όπα, τέλος. Τέλος, γιατί στο. Τι έκανε? Ξεπούκρωσε, μπλοκάρισε μπροστά. Πάμε. Όπα, δάμεσε. Έλα, πάμε. Έλα, τα λάσχα είναι, δεν είναι τίποτα. Εργάτικο, τέρμα, πάμε. Πήρε και να το πάρει από κάτω. Όπως είναι, Γιώργο, όπως είναι. Λάσκαρε λίγο, Γιώργη. Μπράβο ρε Τζορτζ. Όπα. Μπράβο ρε φιλαράκο. Ας μην ήμουν από τον Αστραβή, να σου λέω εγώ βέβαια. Σωστός. Αργυρή, για τη ρόπιτα στο χωμά. Ανοίξει πέρα να κάνεις λίγο πίσω, έτσι. Ναι, εδώ. Έλα. Έτσι. Εκεί. Κοντά. Ίσονε. Το τουρμπάρι στα μάξ. Καλά. Δεν το λες και... Δεν το λες και καλά. Μπράβο, Θείο. Καλά να ανήψει. Μπράβο, Θείο. Πάρα. Δεν λες και καλά. Ίσονε! Από εδώ! Εκεί! Όλα αυτό! Σιγά τώρα, σιγά. Σιγά, πάμε.